Άκουσα τμήμα της ομιλίας του κυρίου Μαϊτού και ειλικρινά στεναχωριέμαι βαθύτατα με την άγνοια των θεμάτων που έχει. Όταν αυτός βέβαια εννοεί ότι κρύβουν κάτω από το χαλί, σημαίνει ότι αυτός δεν έχει καμία γνώση και δεν έχει και ενδιαφέρον να μάθει. Λέει, βλέπετε, κάνω ερωτήσεις, κάνει προσφυγές, γιατί θέλει να μάθει, να μοιηθεί την τέχνη της διοίκησης και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ένα λεπτό, να ρωτήσω κάτι. Ακούστε, θα σας πω. Ναι. Είναι επικίνδυνος πλέον ο κύριος Μέητος. Είναι επικίνδυνος γιατί το λέτε και αυτό, τοποθετείται για θέματα στα οποία δεν τα γνωρίζει καθόλου. Και θέλω, γιατί και εσείς κατά λάθος, επειδή περισσότερα γνωρίζετε εσείς, κατά λάθος στη συζήτηση, στην συνέντευξη που παίρνετε, δεν είναι σαφής και ενημερωμένα αυτά που λέτε και δεν είναι η ομοία αλήθεια που πρέπει να είναι, και αυτό πρέπει εσείς σαν δημοσιογράφοι και βέβαια ο κύριος Μαετός, για να σας αποδείξω ότι πια η τοπική κοινωνία δεν ασχολείται μαζί του, δεν τον πήρε κάποιος προφανώς από τη μαζική εστίαση της Νάξου να τον καλέσει να συναγωνιστεί, να αγωνιστούν από κοινού για αντιμετώπιση του προβλήματος. Ναι, ένα λεπτό, κύριε Λιανέ, ένα λεπτό. Θα σας πω. Θα μιλήσω εγώ 2 λεπτά και μετά μιλήστε εσείς. Καταρχήν, το θέμα της παραλίας, η οποία βάσει της ελληνικής νομοθεσίας είναι η χερσαία λιμενική ζώνη του λιμανιού της Νάξου. Ωραία. Η οποία υπάγεται, θα το πω για πολλωστή φορά, στην κτηματική υπηρεσία του ελληνικού δημοσίου. Το ξέρουμε στο Υπουργείο Οικονομικών, που υπάγεται και ο κ. Μαετός. Συνάδελφοί του είναι αυτοί που δεν ολοκληρώνουν τις διαδικασίες. Εμείς και βασικά το λιμενικό δημοτικό ταμείο του παραχωρείται η χρήση. Η κτηματική υπηρεσία τι έκανε 3 δεκαετίες, κυρία Μπράουν? Μα αυτό λέμε, κύριε. Για ένα λεπτό, κύριε Λιανέ, τώρα θα μας βάλετε όλους αδαείς. Ένα λεπτό. Έχουμε πει 26. Μετά πάλι μόνοι. Ναι. Επίσης, τα καταστήματα που λέτε δεν έχουν. Έχουν άδεια λειτουργίας τα καταστήματα στην παραλία της Νάξου. Βέβαια και αλλήμον, επειδή εσείς το είπατε αυτό, ότι δεν έχουν άδεια Με συγχωρείτε, κύριε Λιανέ, ή θα συνεννοηθείτε. Ένα λεπτό τώρα, γιατί βγαίνω και από τα ρούχα μου. Εγώ σας μιλάω, είχα τον κύριο Νίκο Σέργη στην εκπομπή μου την προηγούμενη εβδομάδα, ο οποίος μου είπε ευθέως, όσοι τώρα οπωσδήποτε πρέπει να πάρουν άδεια λειτουργίας καταστήματος. Για να την πάρουν θα πρέπει να μην υπάρχουν καθίσματα κάτω από πέργολα. Προσδιορισμού καθισμάτων μπορεί, όχι καταστήματος. Καταστήματος, άδεια λειτουργίας καταστήματος έχουνε. Ναι, αλλά όχι για να βάλουν τραπεζοκαθίσματα. Μιλάμε για τις πέργολες τώρα, κύριε Λιανέ, μην τα αλλάζουμε. Λοιπόν, τώρα, άδεια λειτουργίας για να βάλουν. Ο ακροατής σας, κυρία Μπράουν, δεν είναι μειμένος, δεν γνωρίζει τι εννοείται, τι είναι ο προσδιορισμός καθισμάτων εξωτερικού χώρου. Ναι, ένα λεπτό τώρα. Ναι. Δεν έχουν άδεια λειτουργία. Δεν έχει άδεια λειτουργία σε ένα κατάστημα, σημαίνει ότι πρέπει να κλείσει παράνομο. Όχι. Εντάξει, όταν λέμε, το διευθέτησε και το διευκρίνησε αυτό ο κύριος Σέργης, ότι για την τοποθέτηση τραπεζοκαθισμάτων κάτω από τις πέργολες δεν μπορεί να δοθεί άδεια λειτουργίας εκεί. Δηλαδή δεν μπορούν να βάλουν τραπεζοκαθίσματα. Μέσα στο κατάστημά τους μπορεί να έχουν, να σερβίρουν. Μπράβο. Λοιπόν, το ίδιο πράγμα λέμε. Μόνο έχουν άδεια λειτουργίας όμως. Άδεια λειτουργίας, ναι. Και έχετε δίκιο ότι μπορούν να βάλουν. δεν είχε διευκρινιστεί ακριβώς αυτό. Ωραία. Εσείς γιατί υπάρχουν λέτε... καταστήματα σήμερα που έχουν άδειες πεζοδρομίου. Άδειες τραπεζοκαθισμάτων στην παραλία της Νάξου. Μπράβο, έχουν και στο πεζοδρόμιο μπροστά στα καθίσματα, αυτά μπορούν να λειτουργήσουν. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Γιατί λέτε ότι είναι επικίνδυνος ο κύριος Μαϊτός? Το ίδιο πράγμα λέει και εκείνος. Γιατί ακούστε να σου πω γιατί το λέω ότι είναι επικίνδυνος. Γιατί έχει άγνοια των θεμάτων. Καταγγέλει λοιπόν τη Δημοτική Αρχή ότι τι ενέργειες έχει κάνει η Δημοτική Αρχή. Γιατί δεν είναι δικιά μας, εμείς το κληρονομήσαμε. Ναι, δεν το συζητάω αυτό. Δεν το συζητάω αυτό. Αυτοί που βάλανε δεν φρόντισαν να το νομοποιήσουν. Ναι. Δηλαδή σε συνεργασία με την κτηματική, να το πω έτσι μάλλον κτηματική, να προχωρήσει σωστά όλη η διαδικασία. Αλλά βλέπουμε αυτό που διαπιστώνει και η ελληνική κοινωνία, όλη η ελληνική κοινωνία, ότι δυστυχώς το ελληνικό κράτος δεν λειτουργεί. Είναι πολύ λειτουργεί. Τέλος πάντων είναι πολύ δυσκίνητο στο να αποφασίσει να κάνει κάτι. Αυτό δεν είναι δυσκίνητο, δεν είναι. Με αποτέλεσμα βασικές υποδομές
του ελληνικού δημοσίου να μην έχουν άδεια λειτουργίας βάσει της ελληνικής νομοθεσίας. Είναι εγκεφαλικό αυτό που συμβαίνει. Είναι τραγικό. Εγώ θέλω Γι' αυτό λέω επανειλημμένες φορές που ο κύριος Μαητός δεν μπορεί να τοποθετηθεί. Καταρχήν ο κύριος Μαητός τυχαίνει να είναι το κεφάλαιο για αυτόν, έχει κρίση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δεν θέτει θέματα σοβαρά το πώς θα αναβαθμιστεί ο θεσμός τοπικής αυτοδιοίκησης. Δεν τον παρακολουθώ. Τώρα θα πάμε σε ένα άλλο θέμα. Εγώ και το μόνο που ψάχνει να βρει, και πολύ λογικά, κάνει και αυτό στη δουλειά του, πρέπει να κάνει πολιτική, το σέβομαι εγώ. Τώρα και εσείς αντιπολίτευση κάνετε αυτή τη στιγμή, κύριε. Εγώ θέλω. Και εσείς αυτή τη στιγμή αντιπολίτευση κάνετε. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Με ποια πρόταση. Το που αναδεικνύω ότι πρέπει να είμαστε, κοιτάξτε, όταν βγαίνουμε και ενημερώνουμε τον κόσμο ότι πρέπει να είμαστε σαφείς και ενημερωμένοι. Ναι, εσείς... Εγώ αντιπολιτεύση κάνω. Κύριε Λενέ. Δηλαδή όταν λέει καταγγέλει τη Δημοτική Αρχή δεν έχει κάνει τίποτα. Μα δεν έχει αρμόδιο. Είναι σαν να πάω εγώ να έχει κύριος Μαητός το κτήμα του ή το σπίτι του και να μου έχει νοικιάσει ένα οικόπεδο, να το πω έτσι, και να καταγγέλει εμένα τον ενοικιαστή ότι δεν έχω κάνει κάτι για να φεύγουν τα νερά. Λοιπόν, εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι πολύ σημαντικό, γιατί και εμείς δεν έχουμε ενημερωθεί. Μια μεγάλη αντιπροσωπεία πάει αύριο του Δήμου. Οι βουλευτές, όλοι, ο Δήμαρχος, μίλησα με τον κύριο Δήμαρχο εγώ σήμερα το πρωί. Δεύτερον, εδώ που λέτε. Όχι, ένα λεπτό. Να κάνω το ερώτημά μου, γιατί είναι το πιο σημαντικό ίσως. Πάτε με μία πρόταση εκεί. Γιατί για να πάτε Κυρία εκεί. Μπράουν, ναι. Η πρόταση αυτή που έχει ο Δήμος, ειδικά η δική μας Δημοτική Αρχή εδώ και 6 χρόνια, είναι η νομιμοποίηση. Έχουν γίνει τοπογραφικές αποτυπώσεις όλων των λιμενικών υποδομών του νησιού, επειδή είναι παράνομες, και ζητάμε με νομοθετική ρύθμιση να νομιμοποιηθούν. Ωραία. Βεβαίως και προβλέπει και άλλη διαδικασία ο νομοθέτης, που πάλι την εκτελούμε, ειδικά για τη χερσαία λιμενική ζώνη. Ωραία. Εγώ θέλω να... Ένα λεπτό. Γιατί... Που λέγεται, προσέξτε, που λέγεται διαδικασία με master plan. Είναι σωστά της αξιολόγησης. Το γνωρίζω, το έχουμε συζητήσει. Ολοκληρώνεται ο ανάδοχος, θα βγει τις επόμενες ημέρες, θα υπάρξει ανάδοχος και θα υπάρξει διαδικασία νομιμοποίηση. Θα πάρει 1, 2, 3 χρόνια. Α, μπράβο. Εγώ θέλω να ρωτήσω τώρα. Τις διαδικασίες τις προχωράμε. Αυτό θέλω και να αναδείξω και δημότης. Όχι, και λέω επικίνδυνο κύριο Μαητό. Δεν γνωρίζει. Δεν γνωρίζει, ούτε ενδιαφέρεται να μάθει. Και θα το αποδεικνύω. Ας βγει ο κύριος Μαητός να με διαψεύσει. Τον πήρε, ας πούμε, ο πρόεδρος της μαζικής εστίασης να του πει: έχουμε ένα σημαντικό πρόβλημα. Είσαι αρχηγός της αντιπολίτευσης. Κακός δεν τον πήρε. Κακός για μένα. Μα δεν τον πήρε γιατί ξέρετε γιατί. Γιατί γνωρίζει η κοινωνία ότι ο κύριος Μαητός δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα στην επίλυση των τοπικών προβλημάτων. Εσείς ξέρετε τι θα πει. Είναι ο γραφειοκράτης. Δεν το κόμμα το χάσα. Ένα λεπτό κύριε Λενέ. Μα καταλάβατε. Θέλω να επανέλθω γιατί. Το έχω ξαναπεί. Κύριε Λενέ, ένα λεπτό να ολοκληρώσω. Να κάνουμε συζήτηση. Είπατε ότι η πρόταση, οπωσδήποτε, η πρόταση του Δήμου είναι η νομιμοποίηση της παραλίας. Εγώ το είπα και στον κύριο Μαητώτη και αυτή είναι και η δική σας πρόταση φυσικά. Η πρόταση του Δήμου εκ των πραγμάτων είναι η νομιμοποίηση της παραλίας, όπως μου έλεγε και ο κύριος Μαητός. Του είπα ότι και ο Δήμος το ίδιο θέλει. Η νομιμοποίηση για να γίνουν και παρεμβάσεις. Μπράβο. Να ρωτήσω λοιπόν εγώ. Γνωρίζετε, είπατε ότι θα πάρει, όλοι ξέρουμε ότι δεν πρόκειται να γίνει αύριο αυτό. Τι λύση θα ζητήσετε έτσι ώστε να υπάρξει ένα ενδιάμεσο που να είναι νόμιμο αυτό το ενδιάμεσο και να μην βρεθούν απροόπτου οι επιχειρηματίες της παραλίας? Κοιτάξτε, έχει ζητήσει η διοίκηση, η Δημοτική Αρχή και σε συνεργασία και με τους επαγγελματίες, εμάς η δικιά μας Δημοτική Αρχή και με όλες τις προηγούμενες συγκυβερνήσεις έχουν κατατεθεί, για να μην λέμε όλη η γραφειοκρατία που αντιστοιχεί στην νομιμοποίηση, δηλαδή τοπογραφικά αποτυπώματα. Ναι, το ξέρω από την εποχή του κ. Μαμουζέλου και του Φραγκίσκου. Έφτανε σε ένα σημείο η υπόθεση, δεν πήγαινε ποτέ στη Βουλή να νομιμοποιηθεί. Ναι. Παρόμοιες δράσεις, παρόμοιες ενέργειες η Ελληνική Βουλή κάνει σε πολλά σημεία της ελληνικής επικράτειας. Να το κρατάμε αυτό. Δεν είναι μόνο η Νάξος. Και εμείς αναξώτες. Μα το έχουμε πει, δεν είναι μόνο η Νάξος. Ναι, όχι το λέμε. Λοιπόν, παίρνουμε από όλες τις πολιτικές ηγεσίες, ναι, και στο τέλος δεν γίνεται τίποτα. Αυτό πάνε πάλι ως ίστατη προσπάθεια, γιατί ο Δήμαρχος με τους βουλευτές και κάποια αντιπροσωπεία από τη μαζική εστίαση να ζητήσουν από τα συναρμόδια υπουργεία. Αυτή τη συναντήση. Ωραία. Εγώ λοιπόν θέλω να ρωτήσω, έχετε μία πρόταση για το ενδιάμεσο τι θα γίνει? Γιατί ας πούμε ότι θα πούνε θα προσπαθήσουμε να νομιμοποιηθεί η χερσαία ζώνη του λιμένα. Ώσπου να γίνει αυτό,
έχετε μία πρόταση να προτείνετε τι θα κάνετε μέχρι ότου γίνει η νομιμοποίηση της παραλίας? Αυτό ρώτησα. Τι εννοείτε, κοιτάξτε, τι εννοείτε, τι θα κάνουμε? Αν υπάρχει θα κάνουμε μία... ως προς την βελτίωση, την ανάπλαση, την διαχείριση της χερσαίας λιμενικής ζώνης, ή ως προς τα καταστήματα θα κάνουμε? Τι θα γίνει ως προς τις πέργολες? Ως προς τις πέργολες οι διαδικασίες ξεκινάνε. Και εγώ προσωπικά έχω εκφράσει τη γνώμη μου δημόσια και από το ραδιόφωνο πολλές φορές, ότι φυσικά χρειάζεται αναμόρφωση, ανασχεδιασμό, η προβολή, η λιμενική ζώνη, η χερσαία λιμενική ζώνη. Γιατί είναι η βιτρίνα όχι μόνο της πόλης, αλλά και του νησιού μας. Δεν το συζητάω αυτό. Ολόκληρο. Αλλά αυτό για να γίνει, γίνεται, προσέξτε, βάσει της κείμενης ελληνικής νομοθεσίας. Γι' αυτό λέω, εμείς τώρα λοιπόν έχει ανατεθεί, ολοκληρώνονται οι διαδικασίες, θα υπάρχει ανάδοχος. Το επόμενα 2 χρόνια πράγματι θα φανούν και μελέτες πάρα πολλές και για την επέκταση της προβλήτας. Το master plan το λιμάνι. Ναι. Θα φανούν, γιατί θα έχει ολοκληρωθεί το master plan που ο νομοθέτης ζητά. Και βέβαια και για την αναμόρφωση της παραλίας θα καταδοθούν προτάσεις. Από εκεί και πέρα, για το θέμα των καταστημάτων, κινούνται οι δημόσιες, οι διάφορες δημόσιες υπηρεσίες. Η κτηματική υπηρεσία θα πρέπει να είναι. Ένα λεπτό, θα με συγχωρήσετε ένα λεπτό. Ένας φίλος ακροατής λέει εδώ, και θα το απαντήσω εγώ τώρα, λέει ότι η διαπλάτηση της παραλίας έγινε για το κυκλοφοριακό και οι μαγαζάτορες βάζουν τραπεζοκαθίσματα. Ποιος μιλάει γι' αυτό? Η διαπλάτηση της παραλίας έγινε επί εποχής δημαρχίας του κυρίου Κόκοτα και όλοι είχαμε εκπλαγεί όταν είδαμε ότι στη μέση μένει ένα κενό εκεί για να μπουν τραπεζοκαθίσματα. Λοιπόν, ποιος να μιλήσει γι' αυτό, για μια διαμορφωμένη κατάσταση 26 χρόνια τώρα? Λέω στο φίλο ακροατή, όχι σε εσάς κύριε Λιανέ. Τώρα... Ναι, κοιτάξτε, ο φίλος ακροατής, δεν ξέρω τώρα το σκεπτικό του, όπως είπα όμως, είναι χερσαία λιμενική ζώνη. Δηλαδή ο μελετητής είναι χώροι της κεντρικής προβλήτας, του λιμανιού της Νάξου. Ναι, Οι μελετητές κρίνουν δηλαδή αυτό, αν θα είναι διπλής δουλειά, εάν θα χρησιμεύουν ως χώροι στάθμευσης, λέω εγώ τώρα, συζήτηση κάνουμε έτσι. Δηλαδή, οργανωμένα, συνολικά, μελετείται η χρήση. Ναι. Οι χρήσεις, αυτό μάλλον, είναι στο Master Plan μαζί με το Λιμενικό Ταμείο το κάνετε. Ναι, το ξέρω. Μαζί με το Λιμενικό Ταμείο έχετε κάνει αυτό το Master Plan. Γενικά, το έτσι. Λιμενικό Ταμείο, κοιτάξτε, ναι. Το Λιμενικό Ταμείο είναι αυτόνομο, αυτοδιαχειριζόμενο νομικό πρόσωπο ξεχωριστό. Ναι. Αυτό να το αντιλαμβανόμαστε και να συζητάμε. Είναι βέβαια φυσικά και συνεργάζεται. Μα υπάρχει συνεργασία, μα αυτό εννοώ κύριε. Του Δήμου Νάξου και Μικρών Κυκλάδων, να το πούμε έτσι. Μα αυτό εννοώ. Αλλά νομικά είναι αυτόνομο. Ναι. Νομικό πρόσωπο. Μα το Master Plan μας το έχει συζητήσει, ναι, ο κύριος Σέργης το έχει συζητήσει πολλές φορές το Master Plan. Τώρα, για να κλείσουμε, πριν βγούμε από τον αέρα, θέλω να σας πω ότι εγώ ρώτησα, γιατί αυτή τη στιγμή θα πρέπει οι βουλευτές και όλοι όσοι συμμετέχουν στην αυριανή συζήτηση να βρουν και μία ενδιάμεση λύση. Τώρα δεν ξέρω, επειδή ο κύριος Υπουργός είναι εκτός Ελλάδας και θα μιλήσουμε με τον Γενικό Γραμματέα, αν θα βρεθεί μία ενδιάμεση λύση, έτσι ώστε ούτε οι επιχειρηματίες να βρίσκονται στον αέρα και να μην ξέρουν τι θα γίνει αύριο, αλλά ούτε και εσείς να έχετε το πρόβλημα αυτό, γιατί για όλους μας είναι ένα τεράστιο πρόβλημα αυτό. Ελπίζω λοιπόν... Είναι τεράστιο, θέλω να το καταλάβετε, ότι δεν είναι η πετιότητα του Δήμου Νάξου και Μικρών Κυκλάδων. Κύριε Λενέ, εγώ το ξέρω αυτό, δεν χρειάζεται να μου το πείτε. Δεν χρειάζεται να μου το πείτε. Η υπηρεσία είναι αυτοτελής υπηρεσία, είναι αυτοτελής, έχει γραφεία στη Σύρο. Να είμαστε σαφείς. Μα δεν υπάρχει δικαιολογία για την κτηματική υπηρεσία. Υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες, όπως είναι η διεύθυνση, το υγειονομικό, το τμήμα υγιεινής, που ελέγχουν τα καταστήματα και τους χώρους. Είναι πολλές συναρμόδιες υπηρεσίες, είναι αρχαιολογικές υπηρεσίες, πάρα πολλές. Δεν υπάρχει δικαιολογία καμία για την κτηματική υπηρεσία του δημοσίου να έρχεται να βάζει πρόστιμα στους ανθρώπους που έχουν καταστήματα εκεί και να μην νομιμοποιεί την παραλιακή ζώνη. Για μένα δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για την κτηματική υπηρεσία. Εγώ προσωπικά το ξέρω ότι δεν έχει καμία ευθύνη ο Δήμος, απλά επί δημαρχίας του κ. Κόκοτα έγινε η επέκταση της παραλίας τότε. Και έκτοτε έγιναν και τα καταστήματα και οι πέργολες και όλα αυτά που στην πορεία. Κυρία Μπράουν, είναι τραγιφαλικό αυτό που ζούμε στην Ελλάδα. Το αεροδρόμιο, να δώσω λειτουργήσε το 1992 και πήρε άδεια λειτουργίας
το 2011. Μετά από 19 χρόνια. Βάσει της ελληνικής νομοθεσίας. Όχι κάποιων διεθνών προδιαγραφών. Τέλος δηλαδή πάντων. η υπηρεσία, προσέξτε, που έφτιαξε το έργο, το αεροδρόμιο της Νάξου, δεν φρόντισε να διδοθεί ποτέ. Δεν ενδιαφέρθηκε κανείς. Λοιπόν, εμείς, δηλαδή, γι' αυτό λέω ότι οι δομές, αν δεν αξιολογηθούν, οι δημόσιοι υπάλληλοι όλοι αυτοί δεν επιμορφώνονται σε καθημερινή βάση στην κυριολεξία και δεν αξιολογούνται βέβαια, έτσι, η χώρα αυτή δεν πρόκειται ποτέ να πάει. Όσες πολιτικές να έρθουν, εάν αυτές οι δομές του ελληνικού κράτους και να εξυγχρονιστούν, αλλά δεν αξιολογούνται συστηματικά, φυσικά αν περιμένεις από ένα υπάλληλο να λειτουργήσει το κράτος, ναι, θα ζει σε κατάσταση κρίσης για πολλές δεκαετίες ακόμα. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε εμείς σαν δημότες και πολίτες αυτής της χώρας. Λοιπόν, εν κατακλείδη, γιατί πρέπει να κλείσουμε, εγώ θέλω να επανέλθω σε αυτό που είπατε για τον κύριο Μαϊτό, ότι έχει άγνοια των θεμάτων. Εκείνος είπε να νομιμοποιηθεί η παραλία και να βρεθεί μια ενδιάμεση σωστή λύση μέχρι ότου νομιμοποιηθεί η παραλία. Που είπε να νομιμοποιηθεί το αίτημα. Είπε ότι θα έπρεπε η Δημοτική Αρχή. Που λέει ότι φταίει η Δημοτική Αρχή και φταίει ότι τα βάζουμε κάτω από το χαλί. Ότι δεν υπάρχει επιχειρησιακό πρόγραμμα, γι' αυτό το πράγμα είπε. Και κοιτάξτε, σε αυτό έχει δίκιο, έτσι. Το λέει ο νομοθέτης, όπως και άλλα λέει ο νομοθέτης. Κρίνει όμως και η ελεκτική μηχανή ότι δεν υφίσταται. Λέει τώρα για επιχειρησιακό πρόγραμμα. Εμείς δεν θα θέλαμε να γράψουμε επιχειρησιακό πρόγραμμα, κύριε Μαϊτέ? Εμείς δεν θα θέλαμε δηλαδή να έχουμε σχέδιο και όραμα? Δηλαδή γραμμένο σε χαρτιά, γιατί έχουμε. Αλλά δεν μπορούμε να το υλοποιήσουμε. Να σας πω παραδείγματα. Ναι. Με τι πόρους? Λέει λοιπόν, γι' αυτό λέω ότι έχει άγνοια από την αιρετή ενασχόλησή του. Λοιπόν, με τι πόρους, από πού θα βρούμε λεφτά για να χρηματοδοτήσουμε τις δράσεις που θα αναφέρουμε στο επιχειρησιακό πρόγραμμα? Από πού? Αυτό είναι σημαντικό. Εάν δεν έχω τις πηγές, αν δεν ξέρω ότι εγώ θα εισπράττω, λέω, 5 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο και θα τα διαθέτω για έργα οδοποιίας, τότε και το ξέρω αυτό, τότε βέβαια να κάνεις επιχειρησιακό. Αλλά όταν πηγαίνει στον Υπουργό και λέει για έργα ειδοποιίας, πότε σας έδωσα τελευταία φορά? Το 11 πήρα οι Κυκλάδες. Είναι ότι ας πάρετε και του χρόνου κάνα εκατομμύριο να το μοιραστείτε. Με τέτοιες λογικές θα υπηρετήσουμε την τοπική αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό βλέπετε όλοι οι δήμαρχοι, όλη η Ελλάδα βράζει. Όλη η τοπική αυτοδιοίκηση βράζει. Οι δήμαρχοι είναι εξωφρενών με την κατάσταση που υπάρχει. Λοιπόν, όταν δεν έχω σταθεροποιημένους πόρους, τι να κάνω? Δώστε μας, μας δίνουν τις αρμοδιότητες, δεν μας δίνουν τα χρήματα. Εκ των πραγμάτων το έχουμε πει επανειλημμένα αυτό. Τι κάνουμε τώρα η αίρετη διοίκηση? Διαχειριζόμαστε τη μιζέρια. Και παρόλα αυτά στεκόμαστε. Εμείς, σαν Δημοτική Αρχή εδώ στο Δήμο Νάξου που Γελάδου. Εάν δείτε τι συμβαίνει σε άλλους δήμους, πολύ χειρότερα τα πράγματα. Πάρα πολύ χειρότερα. Διαβάζουμε, κύριε με αξιοπρέπεια και παλεύουμε με καθημερινή φροντίδα, ενασχόληση, με πάθος, με αγάπη, να πάει εμείς που ζούμε εδώ στο νησί μας, να πάει μπροστά, κάπως να βελτιωθεί το βιωτικό επίπεδο για τα παιδιά μας, για τις επόμενες γενιές. Και προσπαθούμε, ειλικρινά το λέω. Κύριε Λιανέ, σας ευχαριστώ. Είναι άθλιες αυτή την περίοδο. Είναι άθλιες. Και μου λέει να κάνουμε επιχειρησιακό πρόγραμμα. Να γράψω δηλαδή ότι θα κάνουμε 10 έργα οδοποιίας με τα οποία δεν θα έχουν πόρους κανένα μετά. Δεν θα γίνει τίποτα. Πρέπει να και γι' αυτό και η πολιτεία και ο ελεκτικός μηχανισμός λέει δεν είναι και απαραίτητο. Σας ευχαριστώ για την παρέμβαση. Πρέπει να κλείσουμε. Να γράψουμε. Κύριε Λιανέ, ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση. Τέλος πάντων λοιπόν. Πρέπει να κλείσουμε. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Καλημέρα. Καλημέρα, Σοκράτες.